Όμως, Νατάσα, νομίζω πως ήρθε η στιγμή να δούμε τι συμβαίνει εκεί στην όμορφη Σκιάθο με ένα εξαιρετικό ρεπορτάζ που έχει ετοιμάσει η φίλη μας, η θεά, η πανέμορφη, η αγαπημένη Κλεοπάτρα Φωτοπούλου με τον Νίκο Τζούμα. Νίκο, είπα λίγα για σένα, αλλά δικαιολογημένα. Οι κυρίες πάντα προηγούνται, Νίκο. Δεν θα μας κρατήσει κακιά, το ξέρουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουν ετοιμάσει τα παιδιά. Αυτό το κομμάτι της Τουρκίας έρχεται προς τον ελληνικό χώρο. Προς τον ελληνικό χώρο. Λοιπόν, γιατί έρχεται προς τον ελληνικό χώρο, γιατί η Αραβία από κάτω σπρώχνει προς τα πάνω την Τουρκία, την διεμελίζει ουσιαστικά και ένα κομμάτι πάει προς τα ανατολικά, ένα κομμάτι πάει προς τα δυτικά. Το ρήγμα λοιπόν της Ανατολίας διατρέχει όλο τον τουρκικό χώρο και έρχεται στο Αιγαίο. Λοιπόν, ερχόμενο στο Αιγαίο δημιουργεί την τάφη του Βορείου Αιγαίου. Δεν είναι ρήγμα κανονικό ή ανάστροφο, είναι ρήγμα το οποίο προχωράει σε οριζόντιο επίπεδο. Γιατί έχει δημιουργηθεί η τάφη του Βορείου Αιγαίου, γιατί καθώς προχωράει, συναντάει εμπόδια, γίνεται αυτό το πράγμα και αυτές οι περιοχές που είναι εδώ παθαίνουν. Έτσι. Γι' αυτό έχουμε αυτή την τάφη. Έτσι λοιπόν, αυτή η διαδικασία φτάνει, περνάει από τα Δαρδανέλια, βόρεια της Λέσβου, της Λίμνου, στον Άγιο Στράτη Βόρειο, και φτάνει στους Σποράδες. Mm-hmm. Πριν να φτάσει όμως στους Σποράδες, διαμελίζεται. Mm-hmm. Δεν έχει ένα κλάδο, έχει πολλούς κλάδους. Κύριε καθηγητά, σήμερα μιλήσαμε για φυσικές και τεχνικές καταστροφές, αλλά και για ανθρώπινες και ανθρωπολογικές κρίσεις. Ναι. Θέλω να μου πείτε τι ρόλο παίζει σε αυτό τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, πώς μπορούν να βοηθήσουν ώστε να αποφευθούν τέτοιες καταστροφές ή να βοηθήσουν στην αντιμετώπιση τους. Καταρχάς θα πω ότι με εκπλήσετε με την ερώτηση. Είναι μια ερώτηση που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μπορούν να παίξουν καθοριστικό ρόλο, τόσο αρνητικό αλλά όσο και θετικό, στη διαχείριση των καταστροφών και στη μείωση των επιπτώσεων. Είναι ένα κομβικό σημείο διάχυσης πληροφόρησης, όχι απλά πληροφόρησης, αλλά οδηγιών για την αποφυγή κάποιων επώδυνων καταστάσεων. Το τι στάση θα κρατήσουν τα μέσα ενημέρωσης εξαρτάται εν πολλής η ηρεμία και η ασφάλεια του πληθυσμού, συνεπώς έχουν ένα κομβικό ρόλο. Τώρα, το πώς επιτυγχάνεται αυτή η διαδικασία, δηλαδή τα μέσα ενημέρωσης να είναι καθοδηγητής του πληθυσμού, όπως οφείλουν να είναι, σε περίπτωση εκτόδων αναγκών. Επιτυγχάνεται, έχει δύο κλάδους η όλη διαδικασία. Ο επιστημονικός κόσμος και ο κόσμος των μέσων ενημέρωσης. Ο επιστημονικός κόσμος συνήθως δίνει μια πληροφορία. Η πληροφορία αυτή μπορεί να είναι υπερβολική, μπορεί να είναι πληροφορία καλή και κανονική και να ανταποκρίνεται άμεσα σε αυτό που γίνεται και μπορεί να είναι πληροφορία που αποκρύβει κάποια στοιχεία, κάποια δεδομένα. Οι δύο περιπτώσεις αυτές που αποκρύβουμε στοιχεία και τα υπερβολικά στοιχεία κάνουν κακό. Πρέπει να είμαστε σωστή, πρέπει να έχουμε εμείς επιστήμονες την κοινωνική πρώτη στα ευθύνη για να δίνουμε τις πληροφορίες που πρέπει κατά την κρίση μας ως επιστήμονες, που έχουμε μια τεράστια ευθύνη απέναντι στο κοινωνικό σύνολο. Οι όποιες υπερβολές, οι όποιες αποκρύψεις, οι όποιες σκοπιμότητες είναι έγκλημα για την κοινωνία και αυτό το έγκλημα το κάνουν οι επιστήμονες. Mm-hmm. Άρα λοιπόν ο επιστήμονας θα πρέπει να έχει την ευθύνη, την κοινωνική ευθύνη πρώτιστα και την επιστημονική ευθύνη για να δώσει πληροφορίες. Από εκεί και πέρα υπάρχει το τομέας των μέσων ενημέρωσης. Εδώ πια η ευθύνη είναι αντίστοιχη. Δηλαδή μέσα ενημέρωσης αποκρύπτουν πληροφορίες, μέσα ενημέρωσης μεταδίδουν πληροφορίες που πήρανε όπως έχουν και μέσα ενημέρωσης τις μεταδίδουν με υπερβολικό τόνο. Και σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να ακολουθείται η μέση οδός, δηλαδή να αναπαραγάγουν τις πληροφορίες που δίνουν οι επιστήμονες και αυτές οι πληροφορίες να πηγαίνουν στον κόσμο έτσι ώστε να μπορεί ο κόσμος να προστατευθεί από καταστροφές. Άρα λοιπόν η ευθύνη και των επιστημόνων και των μέσων μαζικής ενημέρωσης είναι τεράστια, κυρίαρχη και είναι πρώτιστα κοινωνική ευθύνη.
Ποια είναι η ευθύνη όμως και με τι ποσοστά μπορείτε εσείς να τοποθετήσετε των τοπικών αρχών και των πολιτών για να αντιμετωπίσουν την κρίση σε τέτοιες περιπτώσεις και σε τέτοια φυσικά φαινόμενα? Η συμμετοχή είναι κυρίαρχη. Mm-hmm. Θα πρέπει να είναι σε όλα τα επίπεδα και της πολιτείας αλλά και των υπευθύνων ατόμων. Βεβαίως αυτό δεν το επιτυχάνουμε πάλι. Πάντα. Και δεν το επιτυχάνουμε για διαφόρους λόγους. Βέβαια, τελευταία δεν μπορούμε να το πετύχουμε στο 100% και λόγω της οικονομικής κρίσης και λόγω της κρίσης κοινωνίας, γιατί πρώτη ήταν και κρίση κοινωνίας, έτσι. Mm. Λοιπόν, άρα θα πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία έτσι ώστε να αυξήσουμε αυτή την ευθύνη και να δώσουμε στον κόσμο ό,τι πιο καλύτερο υπάρχει προκειμένου να τον προστατεύσουμε. Μιλήσαμε σήμερα και για την μέρημνα των ξενοδόχων απέναντι στους πολίτες όταν θα συμβούν αυτά τα φυσικά φαινόμενα. Ποια είναι η μέρημνα που πρέπει να έχει και η τοπική κοινωνία, αλλά και οι ξενοδόχοι ως επιχειρηματίες ως προς αυτή την κατεύθυνση, και αν υπάρχει κάποια νομική μέρημνα από την πολιτεία, ούτως ώστε και οι ξενοδόχοι να είναι εντάξει ως προς αυτές τις κατευθύνσεις απέναντι στους πολίτες που έρχονται εδώ να επισκεφτούν τον τόπο και τα ξενοδοχεία και μπορεί να συμβεί ένα τέτοιο γεγονός? Έχουμε τεράστια ευθύνη ως πολιτεία και ως κοινωνία και ως χώρα για την ασφάλεια των τουριστών που έρχονται στην Ελλάδα. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να γίνουν δράσεις κυρίαρχα και από την πολιτεία και από τις αρμόδιες υπηρεσίες, αλλά κυρίως όμως από τους ξενοδόχους. Από τους επαγγελματίες των ξενοδοχείων. Δεν οφείλει να αποκρύπτουμε πράγματα. Όταν ο φιλοξενούμενος ξέρει ότι μπορεί να γίνει αυτό και όταν του παρέχουμε τα στοιχεία για την ασφάλειά του, τότε μένει ήσυχα και μένει και αρκετά χωρίς να ανησυχεί. Το θέμα της ασφάλειας για τον επισκέπτη είναι κυρίαρχο, ειδικά μετά τα όσα συμβαίνουν στον χώρο της Ευρώπης. Ο τουρίστας, ο επισκέπτης θέλει να έρθει και να ξαναφύγει υγιής και με την οικογένειά του. Σε αυτό παίζουμε κυρίαρχο ρόλο όλοι μας. Όλοι μας. Και αυτό τόνισα και πριν μια εβδομάδα στην Κρήτη που είχαμε άσκηση γενική των ξενοδοχείων, ότι θα πρέπει, εδραιώνοντας το αίσθημα της ασφάλειας που έχει ένας επισκέπτης, είναι ότι το καλύτερο μπορεί να πουλήσει εντός εισαγωγικών η χώρα μας προς έξω. Το θέμα της ασφάλειας είναι κυρίαρχο και ο επισκέπτης, όταν διαπιστώνει ότι δράζει για την ασφάλειά του, όχι μόνο δεν φοβάται, αλλά αντίθετα, αυτό το διαχέει και στις οικογένειές του και στους φίλους του και στο εξωτερικό, με αποτέλεσμα αυτό το αίσθημα ασφάλειας να γίνεται πιο εδραιωμένο. Θα αναφέρω ένα παράδειγμα σε μια άσκηση που εκτελέσαμε τώρα σε ένα μεγάλο ξενοδοχείο στην Κρήτη. Όλοι οι τουρίστες πήραν μέρος. Όλοι ακολούθησαν τις οδηγίες του τι θα κάνουν και όλοι ήταν ενθουσιασμένοι με αυτό το γεγονός που τους πρόσφερε περισσότερη ασφάλεια. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και μετέδιδαν live τις σκηνές διαφυγής από το ξενοδοχείο και καταφυγής σε έναν χώρο κατάλληλο σε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι ό,τι πιο καλή διαφήμιση μπορεί να υπάρχει για τον τουριστικό τομέα. Και ας με ακούσουν όλοι αυτοί που ασχολούνται με τον τουριστικό τομέα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε.